Δεν γνωρίζουμε. Όταν δεν υπάρχει κάποιος κάτι σίγουρο. Εντάξει, τώρα θα είναι επίσημο. Απλά εμείς είμαστε προετοιμασμένοι για 11 του μηνός. Φαντάζομαι θα ξέρουμε αύριο. Ό,τι γνωρίζουμε, πάλι είμαστε προετοιμασμένοι να δούμε τι θα έχουμε να κάνουμε. Ωραία, πάμε. Γιώργο. Coach, ακόμα ένα τεστ για την ομάδα. 0-0 κόντρα στην ομάδα του Καραϊσκάκη. Τι είδες στο σημερινό παιχνίδι? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, γιατί είναι το πιο σημαντικό απ' όλα, να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που ήρθε στο γήπεδο. Και μετά από πολύ καιρό είχε κόσμο η Παναχαϊκή. Και θα χαρούμε την επόμενη φορά να είναι ακόμα περισσότεροι. Πώς θα είναι ακόμα περισσότεροι? Με την προσπάθειά μας. Να το αναδείξουμε σε όλους ότι υπάρχει, το έχω πει πολλές φορές, ότι να δημιουργηθεί μια υγιής ομάδα. Οι υγιείς ομάδες δημιουργούνται από υγιείς ανθρώπους, οπότε έχουμε το σύνολο των επιχειρηματιών της πόλης, οι οποίοι εγγυούνται αυτή την υγεία στην Παναχαϊκή. Και από εκεί και πέρα, πάνω σε αυτούς έχει χτιστεί μια ομάδα, η οποία πρώτα απ' όλα θα είναι ομάδα, πρώτα απ' όλα θα έχει τα βασικά για μια ομάδα, το γήπεδο της, την υλικοτεχνική της βοήθεια, τους ποδοσφαιριστές της, να μιλάω τα προβλήματά της, τα οποία οι άνθρωποι μας τα έχουν λύσει τα πάντα. Και από εκεί πέρα, κατά φυσική συνήθεια θα είναι ότι η ομάδα δείχνει μια καλή εικόνα μέσα στο γήπεδο. Και μέρα με τη μέρα να γίνεται καλύτερη, να αποκτάει συνολή, να γνωρίζουν οι ποδοσφαιριστές και να προσπαθούν για το καλύτερο καθημερινά. Αγωνιστικά το ότι δεν σκόραρε λέει κάτι, είναι θέμα χρόνου, θέμα δουλειά? Όχι, τη δασκόλα, ξέρετε, κάθε φορά το ποτέ το βλέπουμε μισογεμάτο ή μισοάδιο. Πρώτα απ' όλα, τα θετικά, ότι για τρίτο συνεχόμενο παιχνίδι η ομάδα δεν δέχτηκε γκολ. Δηλαδή, για τρίτο συνεχόμενο παιχνίδι η ομάδα είναι αχαίτητη. Για τρίτο συνεχόμενο παιχνίδι, όλοι οι ποδοσφαιριστές έδειξαν το πάθος της, δύναμη, το τρέξιμο, τη θέλησή τους. Και ότι το γκολ είναι πολύ ευκαιρίες είχαμε για γκολ. Πιστεύω πολύ περισσότερες από τον αντίπαλο. Και παίξαμε σε μια ομάδα που η οποία τα παιδιά αυτά τα 2 χρόνια τελευταία έχουν πρωταγωνιστεί στις πρώτες Γαλαχνικές. Την τελευταία αγωνιστική έχουν χάσει την άνοδό τους. Όχι, δεν μας προβληματίζει το γκολ. Είχαμε κάποιες απουσίες αρκετών παιδιών σήμερα που είναι σημαντική για μας. Όπως σημαντική βέβαια είναι και 29 ποδοσφαιριστές που υπάρχουν στο ρόστερ. Έχω να τσουκάρει Χρήστο. Το ρόστερ έχει κλείσει ή υπάρχει περίπτωση να Το ρόστερ έχει κλείσει εκτός αν τύχει κάτι πολύ εξαιρετικό.